Πατώνα λέω σας. Εμείς όντως εχπάσταμε ασυμπατρίδα να φεύγουμε από την Ελλάδα. Ατόσαν και χαχίλεψανε τη ρένα πέρο και γρίξα την εικόνα είπα σπέρο και τα ία λείψαν να προστατεύνε μας αδρόμους. Και με τεΐνα έρθαμε αδά στην Ελλάδα και εντοέσυραμε τα Καρυπία. Μαζί μας η μέρημνα Ποντίων Κυριών, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Απανταχού. Σαν τη ζήγαρα στη στράτα, η στράτα γέντωνε ποτά, άσα πολλά τα δάκρυα, τεράτια δάκρυα έπια έγιο. Πάει μπροστά και ακολουθούν η χάκαξα, τη λιάτρα, η χάρσερα, η σερία τα γιάρδα σαν τη χόψα, με τα χωρία τα μικρά και τα κεφαλοχώρια, με τα εκκλησία στα πολλά και με τα μοναστήρια. Και εις τους αιώνες των αιώνων Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσαν και έφτασαν στο καστρότυχο, εχίνησε να εμπαίνει, τρανών φωνή, τρανών βοήν, αέρας εγωμόθεν, στην αρχή να μον το μουντρίζουν, αφού διαπέσει δίσαν, ύστερα μον θάλασσα, βοετών και φουρτούνα, άμον τα όρια σωσισμών, δωρούσνε και κυλίουν, άμον χίλια βροντέματα και χίλια χαλαρδίας. Τρανών φωνήν, τρανών βοήν. Εκ μέρους της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, που εκπροσωπεί 431 πρωτοβάθμια σωματεία σε ολόκληρη την ελληνική επικράτεια, σας καλωσορίζομαι στη σημερινή εκδήλωση μνήμης των 353.000 αθώων θυμάτων της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου από τους Νεότουρκους και τους Κεμαλικούς. Η Παμποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος πραγματοποιεί ταυτόχρονα σήμερα δύο πανελλαδικές συγκεντρώσεις στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα, στην πλατεία Αγίας Σοφίας με ομιλητή το σερίφη της Κομιτείας του Μίτλεξ της Μασαχουσέτης Πίτερ Κουντουτζιάν και στην πλατεία Συντάγματος με ομιλητή τον Αντιπρόεδρο της Αρμενικής Εθνοσυνέλευσης ποντιακής καταγωγής Έντουαρτ Σαρμαζάνοφ. Μαζί μας βρίσκονται ο εκπρόσωπος του Παναγιωτάτου Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης κ. Άνθιμου, Πανασιολογιότατος πατήρ Βαρνάβας. Οι βουλευτές Γιάννης Αμανατίδης, βουλευτής Α Θεσσαλονίκης του ΣΥΡΙΖΑ. Αλέκος Τριανταφυλλίδης, βουλευτής Α Θεσσαλονίκης του ΣΥΡΙΖΑ. Κώστας Γκιουλέκας, βουλευτής Α Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας. Σταύρος Καλαφάτης, βουλευτής Α Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας και επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Αντώνης Γκρέγκος, βουλευτής Α Θεσσαλονίκης της Χρυσής Αυγής. Σταυρούλα Ξουλίδου, βουλευτής Β Θεσσαλονίκης των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Γιάννης Αμανατίδης, βουλευτής Φλόρινας της Νέας Δημοκρατίας και πρώην πρόεδρος της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος. Γιάννης Αντωνιάδης, συγγνώμη. Φώτης Γρεκός, βουλευτής Β Θεσσαλονίκης της Χρυσής Αυγής και Άρτεμις Ματεόπουλος, βουλευτής ΕΡΟ της Χρυσής Αυγής. Μαζί μας επίσης ο πρόεδρος της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Κεντρικής Μακεδονίας και δήμαρχος Αμπελοκήπων Μενεμένης, Λάζαρος Κυρίζογλου.
και ο Δήμαρχος Νεάπολης Οικαιών, Σίμος Δανιηλίδης, Αντιπρόεδρος της Επιτροπής Κοινωνικής Πολιτικής της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδας. Για τη σημερινή εκδήλωση ευχαριστούμε την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, το Δήμο Θεσσαλονίκης και το Δήμο Παύλου Μελά για την υλικοτεχνική υποστήριξη της εκδήλωσης. Καλώ στο βήμα τον Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, κύριο Απόστολο Τζιτζικώστα, για ένα χαιρετισμό. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, η 19η Μαΐου δεν είναι μόνο μέρα μνήμης και τιμής. Είναι πρωτίστως η μέρα καθήκοντος και ευθύνης. Η 19η Μαΐου δεν αφορά μόνον στο παρελθόν, αφορά κυρίως στο παρόν και το μέλλον. Γιατί 353.000 θύματα Έλληνες του Πόντου περιμένουν ακόμα και σήμερα τη δικαίωση. Αυτό το βάρος της μεγάλης ευθύνης οφείλουμε εμείς να το σηκώσουμε. Και όταν λέω εμείς, εννοώ ανεξαιρέτως όλους τους Έλληνες. Πρέπει να σταθούμε δίπλα στον τεράστιο αγώνα που δίνει σύσσωμος ο ποντιακός ελληνισμός για την καθολική αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Κυρίες και κύριοι, είναι βαρύ αυτό το χρέος που φέρουμε στους ώμους μας. Εδώ είναι όμως που θα δείξουμε την ψυχή μας, που πρέπει να είναι αντάξια των αδελφών μας, των Ελλήνων του Πόντου. Οι Έλληνες του Πόντου με βαρβαρότητα ξεριζώθηκαν από τις πατρογονικές εστίες, όμως κατάφεραν με σκληρή δουλειά να ξαναστήσουν τις μνήμες, τα ήθη, τα έθιμα του Πόντου σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου. Όπου κι αν ρίζωσαν οι Πόντοι, στη Μητροπολιτική Ελλάδα, την Ευρώπη, την Αμερική, τον Καναδά, την Αυστραλία, με εφόδια την εργατικότητα, το φιλότιμο, τη θέληση και το πείσμα να προκόψουν, κατάφεραν να μεγαλουργήσουν. Όπως και εδώ, στον τόπο μας, τη Μακεδονία, ο ποντιακός ελληνισμός προσέθεσε τεράστια δυναμική στην ανάπτυξη, τη δημιουργία, την ευημερία. Και μάλιστα όλα όσα κατάφεραν οι πρόσφυγες από τον Πόντο το πέτυχαν μόνοι τους, κάτω από ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες, ενώ το ελληνικό κράτος παρέμενε δυστυχώς για ακόμη μια φορά αμέτωχο. Με χαρακτηριστικότερο παράδειγμα την τεράστια καθυστέρηση της αναγνώρισης της γενοκτονίας που έλαβε χώρα μόλις το 1994 στις 24 Φεβρουαρίου. Γι' αυτό και για όσα έχουν υποστεί δίκαια οι Πόντιοι Έλληνες ονομάζονται Τραντέλενες. Κυρίες και κύριοι, 4 χρόνια πριν είχα την τύχη και την ευλογία να είμαι ένας από τους Έλληνες που παρακολούθησαν την πρώτη μετά από 9 δεκαετίες Θεία Λειτουργία στην Παναγία Σουμελά, την Τραπεζούντα. Πήγα Έλληνας και γύρισα 2 φορές Έλληνας, γιατί ένιωσα τη φλόγα της ποντιακής ψυχής. Ένιωσα τόσο το θρησκευτικό δέος στον ιστορικό ναό της Ορθοδοξίας, όσο και το δέος της παρουσίας σε ένα από τα λίκνα του ελληνισμού. Εκεί που για χιλιάδες χρόνια ο ποντιακός ελληνισμός διέγραφε μια λαμπρή, μια ένδοξη πορεία. Ήταν πραγματικά μια διδακτική εμπειρία ζωής. Μια εμπειρία που θα μου υπενθυμίζει πάντα το καθήκον που έχουμε όλοι οι Έλληνες. Και το καθήκον αυτό είναι ξεκάθαρο. Η δικαίωση του αιτήματος αναγνώρισης
της γενοκτονίας διεθνώς. Επιδίωξή μας βεβαίως δεν είναι ούτε ο ρεβανσισμός, ούτε η εκδίκηση. Σταθερή και αδιαπραγμάτευτη επιδίωξή μας είναι η αναγνώριση και ένα ειλικρινές συγγνώμη από την Τουρκία που ευθύνεται για τον φρικτό θάνατο αθώων ανθρώπων. Μας να ευχαριστήσουμε τον Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, κύριο Απόστολο Τζιτζικώστα, για την ομιλία του. Μαζί μας βρίσκεται ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Θεσσαλονίκης, κύριος Παναγιώτης Αβραμόπουλος, και η εκπρόσωπος του Διοικητή του Τρίτου Σώματος Στρατού. Η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου συντελέστηκε συστηματικά την περίοδο 1914-1922 και αποτελούσε μέρος ενός ευρύτατου σχεδίου εθνοκάθαρσης των χριστιανικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, των Αρμενίων, των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, των Ασσυρίων Αραμαίων. Καλώς στο βήμα τον Πρόεδρο της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, κύριο Χρήστο Τοπαλίδη. Πανωσολογιότατε, κύριοι βουλευτές, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι δήμαρχοι, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, αγαπητοί φίλοι, πατριώτες και πατριώτισσες, μαχητικοί νέες και νέες των Ποντιακών Σωματείων Χρυσός Ανέστη. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και την ανταπόκριση σας στο σημερινό προσκλητήριο μνήμης, τιμής και αγώνα. Η παρουσία μας σήμερα εδώ υπαγορεύεται από το ιερό χρέος που έχουμε αναλάβει απέναντι στην ιστορική αλήθεια, τις αξίες του ανθρωπισμού, αλλά προπάντων απέναντι στις 353.000 ψυχές των γενοκτονημένων προγόνων μας και των εκατοντάδων χιλιάδων εκτοπισμένων από τις πατρογονικές τους εστίες στον ιστορικό πόντο. Εναντίον από τη γενοκτονία του αρμενικού λαού. Δυστυχώς, η σύγχρονη τουρκική δημοκρατία εξακολουθεί την ίδια γενοκτονική πολιτική, καθώς αρνείται πεισματικά ακόμα και σήμερα να συμφιλιωθεί με το ιστορικό της παρελθόν και να αναγνωρίσει τα διαπραχθέντα εγκλήματα. Διαπράττει με αυτόν τον τρόπο το τελικό στάδιο του εγκλήματος της γενοκτονίας, την γενοκτονία δηλαδή της μνήμης, μέσω της άρνησης τέλεσης του εγκλήματος. Και βέβαια δεν αρκείται σε παραλήψεις, αλλά και με πράξεις επιδιώκει την εξάλληψη της ιστορικής μνήμης, της παρουσίας των προγόνων μας στις ιστορικές τους κοιτίδες, με την καταστροφή και βεβήλωση των ιστορικών μας μνημείων, όπως η πρόσφατη μετατροπή της Αγίας Σοφίας Τραπεζούντος σε μουσουλμανικό τέμενος. Η συμπεριφορά αυτής της Τουρκίας λαμβάνει χώρα απέναντι σε μια ελληνική δημοκρατία, όπου η πολιτική της ηγεσία επιδείκνυε μέχρι έως τώρα εξαιρετική ατονία να ανταποκριθεί στο δίκαιο αίτημα του ποντιακού ελληνισμού, να εντάξει την γενοκτονία των προγόνων μας στα προσδιευθέτηση εκκρεμή θέματα με την τουρκική κυβέρνηση και να υποστηρίξει ενεργά το αίτημα της διεθνούς αναγνώρισης και καταδίκης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες διατρανώνουμε σήμερα από εδώ, με ισχυρά αίσθηση καθήκοντος απέναντι στους προγόνους μας, την βούλησή μας να αγωνιστούμε ως την τελική δικαίωση. Με τους αγώνες μας έχουμε κατακτήσει το δικαίωμα στη μνήμη. Σας καλούμε στη συστράτευση για τον κοινό αγώνα ενάντια στην βαρβαρότητα. Ευχαριστούμε τον Χρήστο Τοπαλίδη. Κοντά μας, όπως πάντα, βρίσκεται η Αντιπεριφερειάρχης Θεσσαλονίκης, η κυρία Βούλα Παντουλίδου, η οποία είναι σεμνή. Αλλά δεν είναι αυτό. Είναι η πρώτη χρυσή Ολυμπιονίκης της Ελλάδας και βρίσκεται πάντοτε στη γραμμή για την διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος και η ιδρυτή και ψυχή αυτής της οργάνωσης. Σεβαστέ Πατέρα, επίσημοι προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, μαζευθήκαμε εδώ σήμερα να διαδηλώσουμε πιστότητα στη μνήμη της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου και των Ελλήνων της Ανατολής. Χρέο μας όμως ιερό είναι όχι μόνο να θυμόμαστε και να τιμούμε τα θύματα της γενοκτονίας, αλλά και να διεκδικούμε αγωνιστικά τη διεθνή αναγνώριση μέχρι την τελική δικαίωση. Και η δικαίωση σήμερα μπορεί να επέλθει μόνο με την αναγνώριση και το αίτημα συγγνώμης από τη σύγχρονη Τουρκία. Το 1994 η Βουλή των Ελλήνων αναγνώρισε τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και καθόρισε τη 19η Μαΐου ως ημέρα μνήμης, αφού δυστυχώς προηγουμένως
Επί 75 ολόκληρα χρόνια αποσιωπήθηκε η γενοκτονία και αποθήθηκε σκόπιμα εκτός μνήμης στο όνομα και στο βωμό της αμφιβόλου αποτελεσματικότητας πολιτικής της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Εμείς, ως άμεση απόγονοι των θυμάτων της γενοκτονίας, δεν έχουμε το δικαίωμα και βεβαίως δεν μπορούμε να προσποιούμαστε ότι αγνοούμε την ιστορία μας. Δεν ξεχνούμε και δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Αυτό μας ζητούν οι 353.000 τρομαγμένες ψυχές κατά το πλήστον αλειτούργητων και άταφων προγόνων μας, θυμάτων της εγκληματικής εθνοκάθαρσης που εμπνεύστηκαν οι νεότουρκοι και εστερνίστηκαν και ολοκλήρωσαν οι Κεμαλικοί. Η μη καταδίκη και ατιμωρησία των υπευθύνων της γενοκτονίας των χριστιανικών πληθυσμών, Ελλήνων, Αρμενίων και Ασσυρίων, αποτέλεσε πηγή έπνευσης των ναζιστών για την πραγματοποίηση του ολοκαυτώματος των Εβραίων. Η σημερινή Τουρκία, διάδοχος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δυστυχώς έχει υιοθετήσει ως επίσημη πολιτική της την άρνηση της γενοκτονίας, η οποία και εκδηλώνεται με απροκάλυπτη παραχάραξη της ιστορίας. Ο ανά τον κόσμο διάσπαρτος ποντιακός ελληνισμός, αμάχητο τεκμήριο και ζωντανό κομμάτι του οικουμενικού ελληνισμού θα αγωνιστεί συντονισμένα και με κάθε θεμιτό μέσο για τη διεθνή αναγνώριση. Τιμώ τη Βουλή των Αρμενίων και τον αρμενικό λαό για την πριν από λίγες ημέρες αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων. Κλείνω με τη γνωστή ρίση του Αμερικανού φιλοσόφου Τζορτζ Σανταγιάννα, ο οποίος είπε: «Όποιος δεν θυμάται το παρελθόν είναι καταδικασμένος να το επαναλάβει». Και τέλος θέλω να πω ότι 100 χρόνια μετά το να μιλούμε για τη γενοκτονία δεν είναι απλή επιλογή μας. Το να μιλούμε για τη γενοκτονία είναι ευθύνη και μάλιστα πανανθρώπινη ευθύνη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Γιώργο Βαρχαρίδη. Η Συντονιστική Επιτροπή Νεολαίας της Παποντιακής Ομοσπονδίας πραγματοποιεί απογραφή των γενοκτονημένων προγόνων μας σε ειδικό στάντ μπροστά στο μνημείο της γενοκτονίας του Δήμου Θεσσαλονίκης, για να δώσει ένα ακόμα μήνυμα ότι οι νέοι δεν ξεχνούν. Μαζί μας βρίσκεται και η Αρμενική Νεολαία Θεσσαλονίκης. Καλώς στο βήμα τον κεντρικό ομιλητή της εκδήλωσης, το σερίφη της Κομιτείας Μίτλεσεξ της Μασαχουσέτης, Πίτερ Κουτουδιάν. Καλησπέρα Θεσσαλονίκη! My name is Peter Katujian, and I am honored and humbled to stand with you today as together we mark this tragic day, the Pontian Genocide, a Christian genocide in our world's history. Ονομάζομαι Πίτερ Κουτουτζιάν και είναι εξαιρετική τιμή για μένα να βρίσκομαι κοντά σας σήμερα, καθώς μαζί τιμούμε την τραγική αυτή ημέρα, η μέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου, των χριστιανικών πληθυσμών στην παγκόσμια ιστορία μας. I am American by birth, from Massachusetts, but my spirit is never far from historic Armenia, where my family once lived. Είμαι Αμερικανός εκγενετής από τη Μασαχουσέτη, όμως η ψυχή μου δεν αποχωρίζεται ποτέ την ιστορική Αρμενία, όπου έζησε κάποτε η οικογένειά μου. But here, today, I feel like I'm with family. Σήμερα σας νιώθω σαν οικογένειά μου. And because of that,
I know and understand too well the anger and the sadness that accompany this day of remembrance for you and your families. But also I know and understand the importance of today as well. Και γι' αυτό το λόγο γνωρίζω και κατανοώ τόσο καλά το θυμό και τη λύπη που συνοδεύουν αυτή την ημέρα μνήμης για εσάς και τις οικογένειές σας. Όμως επίσης γνωρίζω και κατανοώ εξίσου τη σημασία της ημέρας αυτής. Because just as my father taught me, and his father taught him before that, and what I teach my children today is that we cannot forget. Διότι όπως μου έμαθε ο πατέρας μου και ο πατέρας του έμαθε σε αυτόν, αλλά και όπως εγώ διδάσκω σήμερα στα παιδιά μου, δεν μπορούμε να ξεχάσουμε. As George Santayana once said, those who cannot remember the past are doomed to repeat it. Όπως ο George Santayana είπε κάποτε, όσοι δεν θυμούνται το παρελθόν είναι καταδικασμένοι να το ξαναζήσουν. And it is our way to honor those who have perished, and just as important, those who have survived. Είναι ο δικός μας τρόπος να τιμούμε εκείνους που χάθηκαν, αλλά και εξίσου σημαντικό εκείνους που επιβίωσαν. I come from the United States, a country of immigrants, and the story of my family embodies that experience. Προέρχομαι από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τη χώρα των μεταναστών, και η ιστορία της οικογένειάς μου το ενσαρκώνει αυτό. My grandparents, Abraham and Zaruhi, fled their home village of Marash in Turkey with nothing but the clothes on their back to flee the genocide that took the lives of 1.5 million people in historic Armenia. Οι παππούδες μου, Αβραχάμ και Ζαρούχη, εγκατέλειψαν καταδιωγμένοι το χωριό τους, Μαράς της Τουρκίας, έχοντας μόλις λίγα ρούχα μαζί τους για να γλιτώσουν από τη γενοκτονία που αφαίρεσε τη ζωή σε 1,5 εκατομμύριο ανθρώπους της ιστορικής Αρμενίας. It took hundreds of thousands of Pontian Greek lives at that same time. Αλλά παράλληλα και σε εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες του Πόντου. They saw acts and sights that were so unspeakable that they did just that. After fleeing their home country, they did not speak of what they saw. Υπήρξαν μάρτυρες εγκληματικών ενεργειών και αντίκρισαν σκηνές που ήταν τόσο περίγραπτες, ώστε το μόνο που έκαναν μετά τη βίαιη εγκατάλειψη της πατρίδας τους ήταν να μην μιλήσουν για όσα είδαν και έζησαν. And this was not uncommon during this time in history. Their generation kept silent about the horrific witness so that others, including their children, like my father, would not suffer. Και αυτή ήταν μια αρκετά συνηθισμένη αντίδραση την εποχή εκείνης της ιστορίας. Η γενιά τους αποσιώπησε τα όσα τρομακτικά βίωσε και αντίκρισε, ώστε οι άλλοι συμπεριλαμβανομένων των παιδιών τους, όπως ο πατέρα μου, να μην υποφέρουν. My grandparents immersed themselves, as did so many new Greeks, in everything American when they came to the United States. Οι παππούδες μου, όπως και τόσοι πολλοί Έλληνες, αφοσιώθηκαν πλήρως σε οτιδήποτε αμερικανικό όταν έφτασαν στις Ηνωμένες Πολιτείες. They worked hard, they attended church, they sent their daughter and 3 sons to school, and each of their 3 sons served in the United States military. They loved this new country of theirs. Δούλευαν σκληρά, πήγαιναν τακτικά στην εκκλησία και έστειλαν την κόρη τους και τους 3 γιους τους στο σχολείο, ενώ και ο καθένας από τους γιους τους υπηρέτησε στον Αμερικανικό στρατό. Αγάπησαν όλα όσα είχαν σχέση με τη νέα του ζωή. They were grateful that their new country not only offered them refuge, but opportunity for their family. Ήταν ευγνώμονες που η νέα τους χώρα δεν τους παρήχε μόνο καταφύγιο, αλλά και ευκαιρίες για τις οικογένειές τους. And my grandfather's story is one of a million stories told by Pontian and Anatolian Greeks, Armenians and Assyrians, all survivors of this Christian genocide. Η ιστορία του παππού μου είναι μόλις μία από τα εκατομμύρια ιστοριών που ελέγχθηκαν από τους Έλληνες του Πόντου και της Ανατολής, τους Αρμένιους και τους Ασσύριους, τους επιζήσαντες της γενοκτονίας στην Οθωμανική επικράτεια. Because in the early 20th century, the Ottoman genocide perpetrated against our ancestors during and following the First World War binds us together in history forever. Διότι στις αρχές του 20ου αιώνα η γενοκτονία που διαπράχθηκε εις βάρος των προγόνων μας
κατά τη διάρκεια και μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, έδεσε τους λαούς μας για πάντα στην ιστορία. As you know, it began in 1908, when Turkish nationalists known as the Young Turks took over leadership in the Ottoman Empire, only to watch it quickly fall apart through lost wars waged between then and 1913. Όπως γνωρίζετε, ξεκίνησε το 1908 όταν Τούρκοι εθνικιστές, γνωστοί επίσης ως Νεότουρκοι, επικράτησαν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία μόνο και μόνο για να τη δουν να διαλύεται γρήγορα μέσω των χαμένων πολέμων που διεξήχθησαν από τότε έως το 1913. During that time, historians estimate that the Ottoman Empire lost 500,000 miles of land. Το διάστημα αυτό, σύμφωνα με τις εκτιμήσεις των ιστορικών, η Οθωμανική Αυτοκρατορία απόλυσε περίπου 805.000 χιλιόμετρα της γης της. As a result, in 1913, the Committee of Union and Progress, an extreme nationalist group of Young Turks, took control of a government and began a movement to victimize and target those who are not of Islamic or Turkish descent. Ως αποτέλεσμα, το 1913 η Επιτροπή για την Ένωση και την Πρόοδο, μια εξαιρετικά εθνικιστική ομάδα νεοτούρκων, πήρε τον έλεγχο της κυβέρνησης και ξεκίνησε τις ενέργειες για το διωγμό και τη στοχοποίηση των μη Ισλαμικών και μη τουρκικών πληθυσμών. By 1914, Pontian Greeks were being executed, and a year later, in 1915, the Armenian genocide commenced. Το 1914 διώκονται οι Έλληνες του Πόντου και ένα χρόνο μετά, το 1915, επιτελείται η γενοκτονία των Αρμενίων. The similarities between Greek and Armenian experience did not escape the notice of United States Ambassador Henry Morgenthau. Οι ομοιότητες ανάμεσα στην τραγική εμπειρία των Ελλήνων και των Αρμενίων δεν διέφυγαν της προσοχής του πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, Morgenthau. Throughout this entire period, the American ambassador drew attention in his reports to the similarity of methods used by the Ottoman government in driving out the Greek populations in 1913 and 14 with those used against the Armenians the following year. Καθ' όλη τη διάρκεια της εν λόγω περίοδου, ο Αμερικανός πρέσβης στις αναφορές του επισήμανε τις ομοιότητες της μεθόδους που χρησιμοποιούνταν από την Οθωμανική κυβέρνηση και την εκδίωξη των ελληνικών πληθυσμών τα έτη 1913 και 1914 και των Αρμενίων τον επόμενο χρόνο. Ambassador Morgenthau wrote, "The Turks adopted almost identically the same procedure against the Greeks as which they had adopted against the Armenians." Ο Morgenthau έγραφε «Οι Τούρκοι εφάρμοσαν σχεδόν πανομοιότυπα την ίδια διαδικασία κατά των Ελλήνων με εκείνη την οποία είχαν υιοθετήσει κατά των Αρμενίων». They began by incorporating the Greeks into the Ottoman army and transferring them into labor battalions, using them to build roads of the Caucasus and other scenes of action. Άρχισαν με την επιστράτευση των Ελλήνων στον Οθωμανικό στρατό και τη μεταφορά τους σε τάγματα εργασίας, χρησιμοποιώντας τους για την κατασκευή δρόμων στον Κάφκασο και σε άλλες δύσκολες εργασίες. These Greek soldiers, just like the Armenians, died by the thousands from cold, hunger, and other privations. Αυτοί οι Έλληνες στρατιώτες, ακριβώς όπως και οι Αρμένοι, έχασαν τη ζωή τους κατά χιλιάδες από το κρύο, την πείνα και άλλες στερήσεις. Everywhere the Greeks were gathered in groups under the so-called protection of the Turkish gendarmes, they were transported on foot into the interior. Παντού οι Έλληνες συγκεντρώνονταν σε ομάδες και κάτω από τη δίθεν προστασία των Τούρκων χωροφυλάκων μεταφέρονταν στην πλειοψηφία τους με τα πόδια στα ενδότερα. And as with my grandparents, Morgenthau continued to write. In some villages, the inhabitants were deported in a few hours' notice. Όπως αναφέρουν και οι παππούδες μου, ο Morgenthau συνέχισε λέγοντας «Σε κάποια χωριά οι κάτοικοι εκτοπίστηκαν με μία ανακοίνωση μόλις λίγες ώρες πριν». In others, the men were conscripted into labor battalions. The women and children were not allowed to bring anything with them, and the villages themselves were looted by their Muslim neighbors. Σε άλλα, οι άντρες επιστρατεύονταν σε τάγματα εργασίας, οι γυναίκες και τα παιδιά εκτοπίζονταν χωρίς να τους επιτρεπόταν να πάρουν τίποτα μαζί τους και τα ίδια τα χωριά τους λαιλατούνταν από τους μουσουλμάνους γειτονές τους. And what is more, is that the inhabitants of those raided and looted villages were often forced to sign affidavits saying that their attackers had been Armenian. Επιπλέον, οι κάτοικοι των χωριών που είχαν υποστεί επιδρομή και λαιλασία συχνά αναγκάζονταν να υπογράψουν ένορκες καταθέσεις ότι αυτοί που τους είχαν επιτεθεί ήταν Αρμένοι.
And by 1923, millions of humans had died by force or hunger. Μέχρι το 1923, εκατομμύρια άνθρωποι οδηγήθηκαν στο θάνατο μέσω βιαιοτήτων και πείνας. For both of our nationalities, this time of year is one of the most sacred for Pontian Greeks as well as Armenians. Και για τους δύο λαούς μας, αυτή η εποχή του χρόνου είναι από τις ιερότερες τόσο για τους Έλληνες του Πόντου όσο και για τους Αρμένιους. It is about calling attention to an incredible injustice, a horrific time in our world history when our ancestors were victim to a systematic massacre of our people perpetrated because of who we were, not anything we had done. Διότι αγωνιζόμαστε για να επιστήσουμε την προσοχή σε μια απίστευτη αδικία, σε μια τρομακτική περίοδο της παγκόσμιας ιστορίας, όταν οι πρόγονοί μας έπεσαν θύματα συστηματικής σφαγής που διαπράχθηκε εις βάρος των ανθρώπων μας για αυτό που ήταν και όχι για κάτι που έκαναν. Not for a crime committed or an injustice on our part taken by genocide, taken not only from their mothers and fathers, but from children and grandchildren. Περίπου μια ολόκληρη γενιά αφανίστηκε μέσω της γενοκτονίας, μια γενιά που στέρισαν όχι μόνο από τους γονείς, αλλά και από τα παιδιά και τα εγγόνια. Senseless, merciless, and horrific only begin to describe this time in world history, genocide, as declared by the International Association of Genocide Scholars in as late as 2007. Παράλογη, ανελαίτη και τρομακτική μόνο μπορεί να χαρακτηριστεί αυτή η περίοδος στην παγκόσμια ιστορία, γενοκτονία όπως ανακηρύχθηκε και από τη Διεθνή Ένωση Ακαδημαϊκών για τη μελέτη των γενοκτονιών μόλις το 2007. Said that the Ottoman campaign against Christian minorities of the empire began between 1914 and 1923, constituted genocide against Armenians, Assyrians, Pontian and Anatolian Greeks. Η οποία αναφέρει η Οθωμανική εκστρατεία κατά των χριστιανικών μειονοτήτων της Αυτοκρατορίας μεταξύ 1914 και 1923 αποτελεί γενοκτονίες βάρους των Αρμενίων, των Ασσυρίων και των Ελλήνων του Πόντου και της Ανατολής. As Christians, we recently celebrated the Lenten season when we reflect on the persecution and death of Jesus Christ. Ως χριστιανοί, πρόσφατα είχαμε την περίοδο της Σαρακοστής, όπου απεικονίζεται η καταδίωξη, η προδοσία και η σταύρωση του Χριστού. On Easter, we celebrate Christ's resurrection to heaven, where he joined God his Father. It represents an end to his suffering and his ascension into heaven. Το Πάσχα γιορτάζουμε την Ανάσταση του Χριστού και την ένωσή του με τον Θεό, τον Πατέρα του. Αυτό απεικονίζει το τέλος του μαρτυρίου του και την άνοδό του στον Παράδεισο. I think this analogy is important because it mirrors the life experiences of so many of our ancestors. Θεωρώ πως ο συσχετισμός αυτός είναι σημαντικός, διότι αντικατοπτρίζει τα βιώματα τόσων πολλών προγόνων μας. For a number of genocide survivors, they successfully fled persecution only to be resurrected in another land to begin anew. Ένας αριθμός των επιζησάντων της γενοκτονίας διέφυγαν επιτυχώς της καταδίωξης μόλις για να αναστηθούν σε άλλη γη για να ξεκινήσουν εκ νέου. They owned businesses, they got married, they started families and sent their children to be educated, and they became pillars in their own communities. Δραστηριοποιήθηκαν σε διάφορες εργασίες. Παντρεύτηκαν, έκαναν οικογένειες και σπούδασαν τα παιδιά τους ώστε να γίνουν στυλοβάτες στις κοινότητές τους. These unsung heroes of history didn't give up despite the atrocities they encountered and the horrors of what they saw. Αυτοί οι αφανοί ήρωες της ιστορίας δεν υπέκυψαν παρά τις αντιξοότητες που αντιμετώπισαν και τις φρικαλαιότητες που αντίκρισαν. They experienced a rebirth, were resurrected, revived, and given a second chance at life. Έζησαν την αναγέννησή τους, αναστήθηκαν, ξαναζωντάνευσαν και τους δόθηκε δεύτερη ευκαιρία στη ζωή. And I stand before you today as a product of that human resiliency. Και στέκομαι μπροστά σας σήμερα ως αποτέλεσμα αυτής της ανθρώπινης προσαρμοστικότητας. Because my grandfather did not give up hope, didn't give up on humanity or the capacity of the human spirit, I am able to speak to you today as a survivor's descendant, as a survivor myself. Επειδή ο παππούς μου δεν έχασε την ελπίδα, δεν έχασε τον ανθρωπισμό του ή το μεγαλείο της ανθρώπινης ψυχής, είμαι σε θέση σήμερα να σας μιλώ ως απόγονος ενός επιζήσαντος της γενοκτονίας, ως επιζήσαν ο ίδιος. And I'm not the only one, there are millions of us. Και δεν είμαι ο μόνος, υπάρχουν εκατομμύρια σαν εμένα. Είμαστε εκατομμύρια.
That's why today is so important. We are maintaining a legacy for those that have perished, but also for those that have survived. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό σήμερα να διεκδικούμε όχι μόνο τη δικαίωση όσων χάθηκαν, αλλά και όσων επέζησαν. We have been given the chance to live, and we must keep those who were robbed of this forever in our hearts. Μας δόθηκε ευκαιρία να ζήσουμε. Οφείλουμε να κρατήσουμε για πάντα στις καρδιές μας αυτούς που στερήθηκαν αυτή την ευκαιρία. And live our lives each and every day with passion and in memory of those who perished in our hearts. Και να ζούμε τις ζωές μας κάθε μέρα με το πάθος και με την ανάμνηση αυτών που χάθηκαν στις καρδιές μας. Live our lives as they would live theirs. Να ζούμε τη ζωή μας όπως θα τη ζούσαν εκείνοι. Because as is evidenced by my grandfather's experience, life has many chapters, some tragic, some inspirational, but all are worth living to their fullest. Διότι όπως μαρτυρεί και η εμπειρία του παππού μου, η ζωή έχει πολλά κεφάλαια, άλλα τραγικά, άλλα δημιουργικά. Όμως όλα αξίζουν να τα ζήσει κανείς στο έπακρο. We as survivors of genocide can never be divided from our experience. It will always be a part of who we are as a people and as individuals, but we as a Christian people can never be defined by it. Εμείς, όσοι επιζήσατε στις γενοκτονίες, δεν μπορούμε ποτέ να διαχωριστούμε από το βίωμα και την εμπειρία αυτή. Πάντοτε θα είναι κομμάτι του εαυτού μας, αυτού που είμαστε ως λαός και ως πρόσωπα. Όμως εμάς, ως χριστιανικός λαός, ποτέ δεν θα μας χαρακτηρίζει μόνο αυτή η εμπειρία. We are not victims. We are strong, proud and successful. Δεν είμαστε θύματα. Είμαστε δυνατοί, περήφανοι και επιτυχημένοι. Martin Luther King once wrote that injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ έγραψε κάποτε πως η αδικία οπουδήποτε είναι απειλή για τη δικαιοσύνη παντού. And as it has been stated, that those who fail to learn from history are doomed to repeat those same terrible acts. Και όπως το έχουμε αναφέρει, όσοι αδυνατούν να διδάσκονται από την ιστορία, είναι καταδικασμένοι να ξαναζήσουν τις ίδιες εφιαλτικές εμπειρίες. What a tragedy that the Holocaust, Cambodia, Bosnia, Rwanda, and Darfur, among others, have occurred since our Christian genocide. Τι τραγικό να έχουν λάβει χώρα γεγονότα όπως Ολοκαύτωμα, Καμπότζια, Βοσνία, Ρουάντα και Νταρφούρ, μεταξύ άλλων, μετά τη δική μας γενοκτονία των χριστιανών. We must work together, not only to ensure that we as survivors realize the long dreamed of recognition and acknowledgement of what happened to our people, but that we may use our terrible experience in order to help prevent other peoples who are and will suffer the same fate from doing so. Οφείλουμε να εργαστούμε μαζί, όχι μόνο για να εξασφαλίσουμε ως επιζήσαντες την πολυπόθητη αναγνώριση και επίγνωση των όσων συνέβησαν στους ανθρώπους μας, αλλά και για να χρησιμοποιήσουμε την τρομακτική εμπειρία μας, έτσι ώστε να αποτρέψουμε άλλους ανθρώπους που έχουν ίδια βιώματα στο μέλλον. Pope Francis clearly and unequivocally reaffirmed the Armenian genocide on the 100th anniversary of our Martyrs' Day. Ο Πάπας Φραγκίσκος, σαφώς και περιφράστος, επιβεβαίωσε την αρμενική γενοκτονία στην 100η μαρτυρική επέτειο. And he stated, in the past century, our human family has lived through 3 massive and unprecedented tragedies. Και δήλωσε, τον περασμένο αιώνα η ανθρώπινη οικογένειά μας έχει ζήσει 3 εκτεταμένες και πρωτοφανείς τραγωδίες. The first, which is widely considered the first genocide of the 20th century, struck your own Armenian people, the first Christian nation, as well as Catholic and Orthodox Syrians, Assyrians, Chaldeans, and Greeks. Η πρώτη, η οποία θεωρείται ευρέως ως η πρώτη γενοκτονία του 20ου αιώνα, χτύπησε τους δικούς σας ανθρώπους, Αρμένιους, το πρώτο χριστιανικό έθνος, καθώς και τους καθολικούς και ορθόδοξους Σύριους, Ασσύριους, Χαλδαίους και Έλληνες. Bishops and priests, religious women and men, the elderly and even defenseless children and the infirmed were murdered, he said. Επίσκοποι και ιερείς, πιστοί, γυναίκες και άνδρες, ηλικιωμένοι, ακόμα και ανυπεράσπιστα παιδιά και ανάπηροι δολοφονήθηκαν. Pope Francis went on to state that it is necessary, indeed a duty, to honor their memory,
For whenever memory fades, it means that evil allows wounds to fester. Ο Πάπας Φραγκίσκος συνέχισε για να δηλώσει ότι είναι απαραίτητο και μάλιστα είναι καθήκον να τιμούμε τη μνήμη τους, διότι κάθε φορά που η μνήμη εξασθενεί, αυτό σημαίνει ότι το κακό αφήνει τις πληγές να διαποιούνται. He said that concealing or denying evil is like allowing a wound to keep bleeding without bandaging it. Η απόκρυψη ή η άρνηση του κακού είναι σαν να αφήνεις μια πληγή να συνεχίζει να αιμορραγεί χωρίς να την επιδένεις. Professor Taner Akçam is a Turkish-born historian and sociologist. He's one of the first Turkish academics to acknowledge and openly discuss this Christian genocide and is recognized as a leading international authority on the subject. Ο καθηγητής Taner Akçam είναι Τούρκος ιστορικός και κοινωνιολόγος. Είναι από τους πρώτους Τούρκους ακαδημαϊκούς που αναγνώρισε και μίλησε ανοιχτά για τη χριστιανική γενοκτονία και θεωρείται ως διεθνή ηγετική μορφή στο θέμα. He said, one of the most important conclusions to be drawn from my studies with the following: neither the expulsion of Greek from Western Thrace and Aegean Coast, Armenian genocide, and extermination of the Assyrians, nor the annihilation of Pontus Greek communities were isolated acts. Είπε ότι ένα από τα πιο σημαντικά συμπεράσματα που έβγαλα κατά τις σπουδές μου είναι το ακόλουθο. Ούτε η απέλαση των Ελλήνων από τη Δυτική Θράκη και τα παράλια του Αιγαίου, ούτε η γενοκτονία των Αρμενίων και η εξόντωση των Ασσυρίων, αλλά ούτε και η εξολόθρευση των ελληνικών κοινοτήτων του Πόντου είναι μεμονωμένες πράξεις. He went on to say, unfortunately today, each of these groups deals with the destruction of their communities as separate and isolated events. Και όσους είναι μαζί μας σήμερα. Thank you. Evaristo. We should erect more monuments to those martyrs lost during this genocide, around which communities and survivors may reflect, educate, and rally. Πρέπει να στήσετε ένα μνημείο στη μνήμη εκείνων των μαρτύρων που χάθηκαν κατά τη διάρκεια της γενοκτονίας, γύρω από το οποίο οι κοινότητες και οι επιζώντες μπορούν να συλλογίζονται, να μαθαίνουν και να συσπυρώνονται. And we must do this not just in Pontus, but across all of Greece. Και πρέπει να το κάνουμε αυτό όχι μόνο στον Πόντο, αλλά και σε όλη την Ελλάδα. We must organize greater diasporan involvement with recognition. Πρέπει να εξασφαλίσετε μεγαλύτερη συμμετοχή της διασποράς στο ζήτημα της αναγνώρισης. Much of the progress with regard to the recognition of the Armenian genocide is the direct result of political power of diasporan Armenians who add to efforts of Armenia from around the world. Ένα μεγάλο μέρος της προόδου όσον αφορά την αναγνώριση της γενοκτονίας των Αρμενίων είναι άμεσο αποτέλεσμα της πολιτικής δύναμης των Αρμενίων της Διασποράς, η οποία προστίθεται στις προσπάθειες της Αρμενίας σε ολόκληρο τον κόσμο. We must educate the world by joining with other communities who have experienced genocide to combine forces to let the world see that it is something more than what happens to others. Γνωστοποιήστε το ζήτημά σας ευρύτερα στον κόσμο μέσω της ένωσης με άλλες κοινότητες που έχουν βιώσει γενοκτονία, ώστε να ενώσετε τις δυνάμεις και να δείξετε στον κόσμο ότι είναι περισσότερο από κάτι που συμβαίνει στους άλλους. And place it in the context of what it was, a Christian genocide. I know that it will be better understood in the context of what is happening today in Syria and northern Iraq. Και να το τοποθετήσετε στο πλαίσιο του τι πραγματικά ήταν γενοκτονία των χριστιανών. Γνωρίζω ότι αυτό μπορεί να γίνει καλύτερα κατανοητό στο πλαίσιο των όσων συμβαίνουν σήμερα στη Συρία και στο βόρειο Ιράκ. I would like to thank the Pampontian Federation of Greece and all of its leaders for inviting me to be with you for such an important, powerful, and meaningful event. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Παμποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος και όλα τα στελέχη της για την πρόσκληση να βρίσκομαι εδώ μαζί σας σε ένα τόσο σημαντικό, ισχυρό και ουσιαστικό γεγονός.
And I would like to thank the thousands of you that have taken the time to be here today. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω τον καθένα από εσάς τους χιλιάδες που έχετε αφιερώσει χρόνο ώστε να είστε εδώ σήμερα. Without you, nothing can be accomplished. Χωρίς εσάς, τίποτα δεν μπορεί να επιτευχθεί. And I pledge to you to join your efforts in any way, in every way I can, to achieve the formal recognition of our Christian genocide throughout the world. Και σας υπόσχομαι ότι θα ενισχύσω τις προσπάθειές σας με οποιονδήποτε τρόπο και με κάθε τρόπο που μπορώ ώστε να επιτευχθεί η επίσημη αναγνώριση της χριστιανικής γενοκτονίας μας σε όλο τον κόσμο. Thank you very much. Σας ευχαριστώ πολύ. And may God bless our martyrs. Και ήρθε ο Θεός να ευλογεί τους μάρτυρές μας. And may God bless us all as survivors. Και ήρθε ο Θεός να μας ευλογεί όλους ως επιζώντες. Turkey failed, we survived. Η Τουρκία απέτυχε γιατί εμείς βρισκόμαστε ακόμα ζωντανοί. And we will never forget. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Ευχαριστούμε τον Πίτερ Κουτζιάν, ο πρόεδρος της Παποντιακής Ομοσπονδίας, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου και όλων των σωματείων, θα του απονείμει κάποια δώρα. Η χοροδία του Συλλόγου Ποντίων Καλυθέας Σικερών με χωράρχη τον Γιώργο Μπίλη θα αποδώσει δύο ποντιακά τραγούδια. Την ποντιακή ιστορία του Σάβα Μαυρίδη και το παραδοσιακό Αϊτέντζα Παραπέτανε. Στη λύρα ο Κώστας Κυριακίδης και στο ούτι ο Μάκης Παπαδόπουλος. Παρακαλείται η χοροδία του Συλλόγου Ποντίων Καλυθέας Σικερών να ανέβει στη σκηνή.
Αγάτε και κέρσατε φρεσπλαχνικά να κλαίγνα τον από καρδίας. Αύρα πουλία τρόγνατον και άσπρα τριλίσκου. Ευχαριστούμε τη χοροδία του Συλλόγου Ποντίων Καλυθέας. Αυτή την ώρα το ψήφισμα της συγκέντρωσης θα διαβάσει η Γενική Γραμματέας της Παμοντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, Γεωργία Κυριακίδου. Ψήφισμα. Εμείς οι Έλληνες ποντιακής καταγωγής, απόγονοι των Ελλήνων Ορθοδόξων που για 30 αιώνες έζησαν και μεγαλούργησαν στη γενέλθεια γη του εύξηνου πόντου, που σήμερα αποτελεί τμήμα της τουρκικής επικράτειας, με αισθήματα δικαίου χρέους και τιμής, νομιμοποιούμαστε να ζητήσουμε από την τουρκική δημοκρατία την αναγνώριση των εγκλημάτων ενάντια στους προγόνους μας την περίοδο 1914-1923, καθώς οι 353.000 άταφοι νεκροί υπήρξαν πολίτες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και γενοκτονήθηκαν μαζί με Αρμένιους και Ασσύριους στο όνομα της ισοπαίδωσης της διαφορετικότητας. Εφόσον η σύγχρονη τουρκική δημοκρατία συντίθεται και συναποτελείται τόσο από την Οθωμανική όσο και από την Κεμαλική κληρονομιά, διατηρούμε ακέραιο το δικαίωμα του αγωνίζεστε υπέρ της αίτησης συγγνώμης από τους πολιτιακούς και πολιτικούς παράγοντες της Τουρκίας για τα δραματικά γεγονότα της γενοκτονίας στις Μητροπόλεις, της πόλης και τα χωριά του εύξηνου πόντου. Η ειρήνη, η καλή γειτονία, η δημιουργική συνεργασία δεν μπορούν να εδράζονται στο ιστορικό ψεύδος, την αναλγησία, την διαστρέβλωση, την απροκάλυπτη επιθετικότητα και την άρνηση της ιστορίας. Σήμερα, έχοντας συμπληρώσει 9 δεκαετίες από τη γενοκτονία στην καθημάς Ανατολή, εμείς, οι απόγονοι των θυμάτων, διατρανώνουμε την πίστη μας στις αξίες της ελευθερίας, της δικαιοσύνης, της ισότητας, της προστασίας των ανθρώπινων δικαιωμάτων, του σεβασμού των πολιτικών δικαιωμάτων και της θρησκευτικής ελευθερίας. Καλούμε την τουρκική πολιτεία να αναγνωρίσει ως διάδοχο κράτος τη γενοκτονία που διέκραξε η Οθωμανική Αυτοκρατορία ενάντια στους χριστιανικούς λαούς Αρμενίων, Ασσυρίων και Ελλήνων του Πόντου και της Ανατολής, λυτρώνοντας τους πολίτες της και την ίδια από το άγος των προκατόχων της. Να σεβαστεί θεμελιώδους ελευθερίες, τους δημοκρατικούς θεσμούς και τα ανθρώπινα δικαιώματα, ενώ επιθυμεί να γίνει πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να σεβαστεί τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Εγκρίνεται. Η εκδήλωσή μας πλησιάζει στο τέλος της. Θα ακολουθήσει πορεία προς το τουρκικό προξενείο Θεσσαλονίκης.
Ταυτόχρονα στην Αθήνα τελειώνει και αυτή τη στιγμή η εκδήλωση της Παποντιακής Ομοσπονδίας. Στη Βουλή μάλιστα πραγματοποιείται ειδική εκδήλωση στην αίθουσα της Γερουσίας για την επέτειο της γενοκτονίας του Πόντου, με την παρουσία και του κεντρικού ομιλητή της εκδήλωσης του Συντάγματος στην Αθήνα, του Αντιπροέδρου της Αρμενικής Εθνοσυνέλευσης, Έντουαρτ Σαρμαζάνοφ.